Μετά τη φυγή του εχθρικού στόλου, οι ατρόμητοι θαλασσομάχοι μας προσήλθαν στο ναό του Αγίου Νικολάου και γονίπετης με δάκρυα στα μάτια έστειλαν ευχαριστήριες δεήσεις στη Θεοτόκο, στην οποία απέδωσαν τη μεγάλη και αποφασιστική νίκη τους. Σε ανάμνηση της νίκης αυτής, οι ευσεβείς πετσιώτες έκτισαν μια εκκλησιά, την Παναγία την Αρμάτα. Και από τότε μέχρι σήμερα, οι κάτοικοι του ηρωικού αυτού νησιού εορτάζουν πανηγυρικά την εορτή της γεννήσεως της Θεοτόκου για να τιμήσουν την Παναγία που σαν υπέρμαχος στρατηγός πήρε τα άρματα και χάρισε τη νίκη στα ελληνικά πλοία. Όλοι οι Έλληνες αγωνιστές, σπετσιώτες, Ιδραίοι, Ψαριανοί, κυβερνήτες και πληρώματα, τη μέρα της ναυμαχίας των Σπετσών αγκάλιασαν το φως της αιωνιότητας. Περισσότερο όμως δοξάστηκε ο Κοσμάς Μπαρμπάτσης που άρπαξε την νίκη από τα χέρια των εχθρών και έγινε ο αδυσόπιτος τιμωρός τους. Ο σπετσιώτης πυρπολιτής με την παράτολμη ενέργειά του δεν έσωσε μόνο το νησί των Σπετσών, αλλά και την Επανάσταση του 1921. Γι' αυτό και ο δαυλός του θα φωτίζει για πάντα μια σελίδα δόξας και θριάμβου στην νεότερη ιστορία της Ελλάδος και θα διδάσκει στις επερχόμενες γενναίες πως τίποτε δεν αξίζει στη ζωή, ούτε η ίδια η ζωή, όσο η εθνική ελευθερία. Rapidamente.